North Pine. Εξαιρετικό δεντράκι, καινούριο δέντρο και αυτό, καινούριος κωδικός για εμάς. Εδώ τι να πω, να μην πω τίποτα, καλύτερα το βλέπετε μόνοι σας. Είναι σαν φυσικό δέντρο. Ο κορμός είναι τύπου φυσικός. Εδώ είναι full plastic, όλο PEAC αυτό. Δεν υπάρχει δηλαδή τρέσα, είναι το μοναδικό δεντράκι το οποίο δεν έχει τρέσα και είναι όλο με PE πλαστικό. Για ποιο λόγο? Για να φαίνεται φυσικά ο κορμός ο φυσικός. Εντάξει, δεν θέλω να πω πολλά πράγματα για αυτό το δέντρο, είναι καταπληκτικό, το έχουμε αγαπήσει, το έχετε αγαπήσει κι εσείς από ό,τι βλέπουμε από τις πωλήσεις. Σε δύο μεγέθη, 2,10-2,40. Αυτό τώρα που στέκομαι είναι το 2,10, βέβαια εμείς εδώ στο μαγαζί το έχουμε πάνω σε υπερυψωμένο. Είναι ένα μαγικό δεντράκι, δεν μπορώ να πω τίποτα άλλο. Λοιπόν, συνεχίζουμε τώρα με τα χιονισμένα τα δέντρα, μια κατηγορία που είναι πολύ όμορφο δέντρο μέσα στο σπίτι και την αγαπάτε και πάρα πολύ κι εσείς. Λοιπόν, αυτό το συγκεκριμένο που βλέπουμε τώρα είναι το Βόρας, το οποίο βγαίνει σε 1,5, σε 1,80, σε 2,10 και σε 2,70. Αυτό που με ρωτάτε πάντα για τα χιονισμένα δεντράκια είναι αν πέφτει και αν λερώνει. Λοιπόν, η απάντηση είναι ότι όταν ανοίγετε το κουτί πρώτη φορά, ναι, θα πέσει. Αλλά θα πέσει ό,τι είναι να πέσει και μετά πραγματικά είναι τέτοια η ποιότητά του που δεν πρόκειται να ξαναπέσει ποτέ και δεν θα λερώνει. Λοιπόν, δείτε κιόλας, το τραβάω αυτή τη στιγμή και δεν βγάζει τίποτα. Δεύτερη επιλογή σε χιονισμένο δέντρο, το αράχοβα. Εντάξει, επίσης πολύ αγαπημένο δεντράκι, το αγαπάτε κι εσείς πάρα πολύ, είναι η τρίτη χρονιά που το φέρνουμε. Εδώ βγαίνει σε 1,80, 2,10, 2,40, 2,70 και 3 μέτρα. Τώρα καταλαβαίνετε για να το φέρουμε σε 3 μέτρα πόσο πολύ το αγαπάτε. Ισχύει ό,τι ισχύει και για το Βόρας. Όταν ανοίγετε το κουτί, σίγουρα κάποια κομμάτια θα τα δείτε. Από εκεί και πέρα η ποιότητά του είναι τέτοια που δεν πρόκειται να ξαναμαδίσει. Είναι φανταστικό, δίνει αμέσως ομορφιά μέσα στο σπίτι και σκέτο και χωρίς μπάλες να το βάλετε μόνο με φωτάκια, πραγματικά είναι ένα πανέμορφο δέντρο. Η διαφορά του με το Βόρας, επειδή μου το ρωτάτε πολύ και μέσα στο μαγαζί, είναι η εξής. Το Βόρας είναι λίγο πιο μικρή διάμετρος του, είναι πιο στενό, λίγο πιο στενό, 10 πόντους ανά ύψος θα υπολογίζετε. Δηλαδή αν το 2,40 είναι 1,42 η διάμετρος του κάτω, εκείνο είναι 1,32. Πάντα έτσι είναι, 10 πόντι διαφορά ανά ύψος. Και η άλλη διαφορά που έχει με το Βόρας είναι ότι δεν είναι τόσο φορτωμένο χιονισμένο όσο είναι το Βόρας. Το Βόρας είναι πιο άσπρο δεντράκι δηλαδή, πιο χιονισμένο. Το αράχοβα είναι χιονισμένο επαρκώς, όχι τόσο φορτωμένο. Το Τζούρβα είναι το 5ο καινούριο δεντράκι που έχουμε για φέτος. Βγαίνει σε όλα αυτά τα ύψη, τα οποία είναι 1,55, 1,85, 2,15, 2,30, 2,60. Το κειμένο που βλέπουμε είναι το 1,85, βέβαια εμείς το έχουμε υπερυψωμένο. Και βγαίνει επίσης σε 1,55, 1,85, 2,15 και 2,30 και με φωτάκια, ενσωματωμένα δικά του φωτάκια. Αυτό το συγκεκριμένο δεν έχει δικά του φωτάκια. Τι να σας πω για αυτό το δεντράκι, χιονισμένο, πάρα πολύ καλή ποιότητα, δεν φεύγει, δεν λερώνει κάτω, μην το φοβάστε καθόλου. Είναι το Slim, είναι από τη σειρά των χιονισμένων δέντρων μας, αλλά στενό, είναι αρκετά στενό, εξυπηρετεί μικρούς χώρους, εξυπηρετεί γωνίες, δωμάτια, επαγγελματικούς χώρους. Γενικά, αν δεν θέλετε δηλαδή να έχετε ένα μεγάλο δέντρο με μεγάλη διάμετρο και φορτωμένο, αυτό είναι ό,τι καλύτερο. Επίσης, μεικτό δεντράκι και αυτό, όλα μας τα χιονισμένα είναι μεικτά, δηλαδή έχει και το σκληρό πλαστικό απ' έξω και την τρέσα μέσα. Και όπως έχουμε πει και σε άλλα βίντεο, όσο πιο πολύ ασχοληθείτε με την τρέσα και την ανοίξετε, γιατί είναι το εύκαμπτο και το μαλακό υλικό, τόσο πιο πλούσιο και πυκνό δεντράκι θα έχετε. Τα δέντρα είναι πάρα πολύ εύκολο να τα τοποθετήσετε. Έχουν τη βάση τους και από εκεί και πέρα έχουν 3 διαφορετικά κομμάτια. Βάζετε τη βάση, κάθε κομμάτι έχει την εσοχή του, τελειώσατε. Σε 5 λεπτά έχετε στήσει το δέντρο. Επίσης δεν είναι όπως τα παλιά κλαδάκια ή αυτά που κυκλοφορούν ένα-ένα το κλαδάκι, καήκαμε. Είναι σαν ομπρέλα, ανοιγοκλίνουν μόνα τους, δηλαδή με το που βάλετε τη βάση, ανοίξετε το πρώτο κομμάτι, αυτό ανοίγει αυτόματα. Το δεύτερο το ίδιο, το τρίτο το ίδιο. Αυτό που πρέπει να ασχοληθείτε είναι μόνο με την τρέσα. Είπαμε, όσο πιο πολύ ασχοληθούμε και ανοίξουμε την τρέσα, τόσο μεγαλύτερη πυκνότητα θα έχει το δέντρο μας. Αυτό που πρέπει να θυμάστε είναι ότι υπάρχουν 3 κατηγορίες δέντρων, τα χιονισμένα, τα αχιόνιστα και τα στενά.
Υπάρχουν στενό και στη χιονισμένη κατηγορία, στενό και στην αχιόνιστη κατηγορία. Ένα δεντράκι μόνο το οποίο έχει φυσικό κορμό και είναι full plastic. Ανοίγουν εύκολα, είναι όλα σαν ομπρέλα, δεν βάζουμε δηλαδή ένα-ένα το κλαδάκι. Ανοίγουν όλα μαζί και η τρέσα. Όσο πιο πολύ ανοίγουμε την τρέσα, τόσο περισσότερο πυκνότητα έχουμε στο δέντρο.